Παντρεύεται ο Γιωργάκης. Βρήκε την ύφη τη γυμνάστρια εκεί. Και την έχει εκεί πάνω να δούμε ερωτικούς χορούς. Την έχει εκεί ο Γατζός. Είπε την αφήνει ο Γιώργης. Να την εκεί. Ο Καψούρης κύριε Γιώργης Παπανδρέου Γιωργάκης. Ποια είναι βρει αγαπημένη. Ποια εδώ έχουμε γάμους έχουμε σε λίγο. Έτσι, έτσι φαίνεται. Τη σορμά την πιάνει. Πιάσα από εδώ. Πιάσα από εκεί να τα μπερδέματα τα χορευτικά. Χούφτωση, χούφτωση. Κύριε Χατζησόγλου, βλέπετε τι γίνεται εδώ. Ωραία πράγματα. Επάνω τη ορμάει ο Γιωργάκης. Ασυγκράτητος! Είναι η γενιά μας αυτή. Ο ασυγκράτητος? Ναι. Και εσείς ασυγκράτητος είσαστε? Βέβαια. Ζήσε έντονα και πέθανε όσο πιο αργά μπορείς. Μάλιστα. Το θέμα είναι ότι πρώτα πέθανε τον ελληνικό λαό ο Γιωργάκης. Βρε, αυτός δεν πεθάνει πιο αργά. Μας πέθανε όλους αυτός! Με την κατάτια που έκανε τη χώρα. Μας τελείωσε όλη την Ελλάδα. Χαρείτε τον. Πάμε λοιπόν. Πιο ερωτευμένος από ποτέ φαίνεται να είναι ο πρώην Πρωθυπουργός. Εδώ πέρα το βλέπουμε. Μην το λες τώρα αυτό, πρώην Πρωθυπουργός. Τι είναι. Θα πνιγούμε. Ο πρώην καταστροφές της χώρας. Συνέχισε παρακαλώ. Που το βλέπουμε να χορεύει με την. Καταστροφή. Συνώνυμο της καταστροφής Γιωργάκης Παπανδρέου. Τι μου λες τώρα. Με την καλή του έτσι σε ένα ιδηλιακό περιβάλλον. Έχει ενδιαφέρον να πούμε ότι η κυρία λέγεται Γουέντι Κόνελι. Πώς, Κόνελι? Γουέντι Κόνελι, είναι από την Ολλανδία. Ναι. Τα τελευταία χρόνια, βέβαια. Μένει στη Σκιάθο. Mm-hmm. Να πούμε είναι personal trainer, έχει και δικό της γυμναστήριο μάλιστα. Πες στα ελληνικά λίγο το personal trainer. Γυμνάστρια. Προσωπική γυμνάστρια. Δηλαδή εκεί γνωρίστηκε με τον κύριο Παπανδρέου, τον γύμναζε. Και αφού σε γυμνάζω, αφού σε γυμνάζω, λέει. Α, τώρα γυμνάσω λιγάκι. Να λειτουργούν όλα καλά. Να δουν όλα τα εργαλεία του γυμναστηρίου ότι λειτουργούν. Όλους τους μυς. Και έτσι έγινε το μπέρδεμα. Είναι το Εμίλιο, να πούμε, ξεκίνησε ένα χρόνο πριν. Είχε χωρίσει με την Άντα. Όχι. Α. Α, ακόμα... τακτούλης ο Γιωργάκης. Ακόμα δεν έχει βγει διαζύγιο. Άλλο λέω. Ναι. Όταν τη γνώρισε. Εάν είχε... Ναι, υπάρχουν φήμες ότι δεν είχαν χωρίσει. Δεν είχε πει ναι, η διάσταση στο ζευγάρι. Ναι. Τρίτο πρόσωπο δηλαδή, λένε οι φήμες, ότι ήταν η κυρία γυμνάστρια. Όπου το ίδιο ισχύει και για την κυρία γυμνάστρια. Ότι επίσης... Ναι, ναι. Σοβαρά. Εντάξει. Γυμναστής να γυμνάζει τους μυς έχει βρεθεί του κύριου Παπανδρέου. Γυμναστής για να γυμνάσει τους μυς του εγκεφάλου του υπάρχει. Γιατί πρώην Πρωθυπουργός να προσπαθεί να επισκευάσει την ώρα που κάνει ποδήλατο, την αλυσίδα, δεν υπάρχει. Εδώ έπεσε και με το κανό που, έπεσε. Και με το κανό που έπεσε. Άξι. Άρα προχθές. Καλύτερα να βρίσκεται μια γυμνάστρια να το γυμνάσει το μυαλό παρά να το γυμνάσει τους μυς. Έχουμε το τραγούδι Παντρεμένοι και οι δυο, παρακαλώ. Σας βάζω λίγο δύσκολα. Να το βάλουμε λίγο. Για πάμε, για δώσε. Και ενώ στην αρχή, γνωρίζονται περίπου 1,5 χρόνο, ενώ στην αρχή το φιλικό περιβάλλον του Γιώργου Παπανδρέου έλεγε ότι δεν σκεφτόταν τον γάμο, πλέον αρχίζει να σκέφτεται και σοβαρά, ίσως το προχωρήσουν και παντρευτούν. Ακόμα και να πούμε. Ακόμα διεζύγια δεν έχουν πάρει όμως, αλλά θέλει δική γαμπρός λέει. Ότι η κυρία, η σχέση του Γιώργου Παπανδρέου είναι και μεγαλύτερη του, έτσι. Άντε. Mm-hmm. Έλα, πόσα χρόνια δεν παίρνει. Μακρόν ο πρώτος διδάξεας. Όχι, το αντίθετο με τον πατέρα του. Κατά μάνα, κατά γιο και θυγατέρα. Ό,τι έκανε ο μπαμπάς κάνει και αυτό. Το αντίθετο. Πήγε μικρή ρε, συμπερδεύεσαι. Μην τα λέει, μην μπερδεύεσαι. Τα αντίθετα. Μικρότερη πήγε ο πατέρας. Μην μπερδεύεσαι. Μιμή. Εγώ μιλάω για τον τρόπο ζωής. Δεν μιλάω γι' αυτό. Α, για τον τρόπο ζωής λέτε. Ναι, για τον τρόπο ζωής. Μια χαρά είναι. Εντάξει. Εγώ βλέπω ότι τη μία είναι στον Όλυμπο και κάνει ορειβασία, την άλλη είναι στη Σκιάθο και κάνει από τη Σκιάθο. Τώρα είναι στη Σύλλη. Πάμε, για τους δούμε λίγο, πάμε. Και από γκρεμό και από ποδήλατο και από το κανό έπρεπε να δει το τραγούδι εδώ. Για σένα πέφτω από το κανό. Και μάλιστα η σχέση τους είναι τόσο σοβαρή που ναι. Ο Γιώργος Παπανδρέου έχει γνωρίσει την κυρία τη συγκεκριμένη από την Ολλανδία που μένει στη Σκιάθο και στην κόρη του τη Μαργαρίτα, έτσι. Στο γιο, δεν την γνώρισε. Στην οικογένεια γενικά, στα παιδιά. Ο γιος κάνει, λέει, κάνει, πώς το λένε, όχι, κάνει κάτι θεραπείες με βδέλες. Άντε.
Τέτοια κάνει. Όχι, μια βλακία. Έτσι έχω μάθει στην Κρήτη κάπου έχει απομονωθεί εκεί πέρα. Τη εναλλακτική. Τη εναλλακτική. Μάλιστα. Αλλάξαν τα. Πάμε να δούμε.